4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, τσουμπί! Μπορείς να μου κάτσεις ένα ράμισο και τσουμπί, να μου τη δείξεις. Δείξτε μου, Χρήστο, σε παρακαλώ. Μπράβο. Μπορείς να μου μετρήσεις μέχρι το 10 στα κορεάτικα. Μέτρα, να σε ακούσω. Ευχαριστώ, Χριστό. Περίμενε, Χριστό. Πάμε, Χριστό. Θέλω να σε δω σε θέση για μονομαχία. Είδες, καρδιά. Εκεί, πάμε πέρα. Πάμε. Παίξτε. Άλλαξε χέρι. Το άλλο χέρι τώρα. Πάμε. Το άλλο χέρι. Πάμε. Να ξέρει και κάτι, Τώρα θέλω. Άλλαξε χέρι. Θέλω. 1, 2 και πάντα μου τσάρει. Εντάξει. Πήγε πίσω. Πάρε πίσω. Έτοιμος. Τ' άλλο χέρι. Πάμε. Έλα. Πάμε. Μπράβο, Χριστό. Έλα. Πάμε. Λοιπόν. Πάμε. 1. Πάμε γρήγορα. Τεκόν, άλλαξε πλευρά. Πάμε, Χρυσάκη. Μπορείς πιο γρήγορα. Πάμε. Τεκόν. Εκεί, ναι ρε Τσάκη. Χριστό, ναι ρε Τσάκη, από πάνω προς τα κάτω. Πάμε. Λίγο πιο κάτω. Πάμε. Άλλαξε πόδι, το άλλο πόδι. Τεκόν! Χρυσάκη, κάθισε κάτω, σε παρακαλώ. Κοίτσα, ευχαριστώ, άνθρωποι.